Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε θέμα, να δούμε γιατί ουσιαστικά βρισκόμαστε εν αναμονή της προκήρυξης για τη βομβιστική επίθεση στο Υπουργείο Εργασίας, απέναντι από το Υπουργείο Εργασίας. Ακόμη δεν έχουμε το μανιφέστο της οργάνωσης. Περιμένουμε. Μένουμε στα όσα γνωρίζουμε από τα τηλεφωνήματα, τα προειδοποιητικά που είχαμε για την έκρηξη. Ο κύριος Θεόδωρος Λιόλιος, Διευθυντής Κέντρου Ελέγχου Όπλων στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, είναι μαζί μας να κουβεντιάσουμε το θέμα. Καλή σας ημέρα, κύριε Λιόλιο. Και η καθηγήτρια σε θέματα τρομοκρατίας, η κυρία Μέρι Μπόση, ειδική, να μας δώσει τη δική της εκτίμηση για το τι ακριβώς αντιμετωπίζουμε αυτή τη φορά. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα. Αναπληρωτής Κοσμήτωρας, καθηγητής οπλικών επιστημών στη Σχολή Ευελπίδων και παράλληλα διευθυντής στο Κέντρο Ελέγχου Όπλων. Και έτσι, πολύ έτσι. Καλά κάνετε και με διορθώνετε, κύριε Λιόλιο. Απλά είναι μεγάλος ο τύπος και δεν μπορούμε να το πούμε όλο τώρα. Και δεν μπορούμε να το γράψουμε κιόλας. Όλο αυτό είναι σιδηρόδρομος. Λοιπόν. Αλλά κύριε Λιόλιο. Έχει δίκιο. Έτσι. Λοιπόν. Να ξεκινήσουμε από εσάς. Πού βρίσκουν κάποιοι την εκρηκτική ύλη? Είναι τόσο εύκολο να βρει κάποιος εκρηκτική ύλη και να βάλει μια βόμβα τέτοια ισχύως έξω από το Υπουργείο Εργασίας βράδυ ήτανε, αλλά με πάρα πολύ κόσμο ο οποίος περνούσε από εκεί. Καταρχήν, καλημέρα σας, καλημέρα στους τηλεθεατές και στην αγαπητή συνάδελφο εκεί που θα συνομιλήσουμε. Θα σας δείξω τι συνέβη εκεί. Η απάντηση είναι εύκολη σε αυτό που λέτε. Είναι εύκολο να βρεθούν τα εκρηκτικά. Εύκολο. Μπορεί κανείς να τα αγοράσει στο εμπόριο. Το πιο πιθανό είναι ότι πρόκειται για μια σακούλα λίπασμα, φωσφορούχο λίπασμα, με ένα δυναμητάκι και λίγη κυροζίνη. Αυτά υπάρχουν και στο διαδίκτυο, είναι πολύ εύκολο να κατασκευαστούν. Εν συντομία λοιπόν θα σας πω τι έγινε εκεί, γιατί ξέρουμε τώρα καλά μετά από τις φωτογραφίες που είδαμε και θα δώσουμε και μερικές πληροφορίες στους τηλεθεατές για το πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν αυτές οι περιπτώσεις. Αυτό που βλέπετε πίσω μου τώρα είναι μια προσομοίωση της έκρηξης. Πριν κάνουμε αυτό όμως, θα πάω στο σημείο 0, θα φύγω εγώ από την οθόνη. Για να δούμε τον κύριο Λιόλιο, ο σκηνοθέτης μας, να μας βοηθήσει. Σημείο... Ναι, κύριε Λιόλιο, συνεχίστε. Ναι. Ωραία. Εγώ θα φύγω από την οθόνη, όπως σας είπα, θα πάμε ακριβώς στο σημείο της έκρηξης, μου επιτρέψετε λίγο, και θα πάμε να δούμε στο σημείο 0. Εδώ έγινε η έκρηξη, το βλέπουμε τώρα από το δορυφόρο από ψηλά, και αυτή η κόκκινη γραμμή που βλέπετε είναι περίπου 14 μέτρα, είναι η απόσταση από το σημείο 0, το οποίο θα προσεγγίσουμε σε συνέχεια με το δορυφόρο, από το Υπουργείο Εργασίας. Εδώ έχουν σπάσει τα τζάμια, τώρα θα κατεβούμε στο έδαφος για να δούμε από κοντά ακριβώς τα κάγκελα πάνω στα οποία είχαν τοποθετηθεί τα εκρηκτικά. Τα βλέπετε εδώ. Θα τα βάλω μέσα στο άγκιστρο. Ναι. Εδώ ακριβώς που βρίσκεται το άγκιστρο, εδώ τοποθετήθηκαν τα εκρηκτικά. Ήταν περίπου 1 με 5 κιλά ισοδύναμο TNT. Το έχουμε προσομοιώσει με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή και είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Πρωτόγονη τρομοκρατική συσκευή, πολύ εύκολο να κατασκευαστεί. Δεν ήταν στρατιωτικά εκρηκτικά. Ήταν είτε το λίπασμα που σας είπα προηγουμένως, είτε μια μορφή δυναμίτης, ζελατοδυναμίτιδα ίσως, ή ένας απλός κοινός δυναμίτης. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι το κάγκελο πάνω στο οποίο τοποθετήθηκαν τα εκρηκτικά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι έγινε ένα λάθος από άλλους αναλυτές. Θεώρησαν ότι υπήρχε κρατήρας. Δεν υπήρχε κρατήρας. Ξερίζωσε το κάγκελο. Ναι, το κάγκελο ξεκόλλησε και θα σας δείξω τώρα τι ακριβώς έγινε σε εκείνο το σημείο από μερικές φωτογραφίες. Δείτε για παράδειγμα αυτή τη φωτογραφία που θα σας δείξω τώρα. Δείτε τον φερόμενο κρατήρα, γιατί δεν είναι κρατήρας, είναι εδώ που αποκολλήθηκε το πλακάκι στην έκρηξη που έγινε. Και στη συνέχεια, ας δούμε και μια άλλη φωτογραφία, βλέπουμε λοιπόν αυτό το πλακάκι προκάλεσε θραύσματα τα οποία χτύπησαν τα τζάμια απέναντι, διότι το οστικό κύμα ήταν σχετικά αδύναμο, αφού το έχουμε υπολογίσει. Δείτε λίγο μια ακόμη φωτογραφία, βλέπετε ότι αυτό το κάγκελο εδώ αποκολλήθηκε και μετατοπίστηκε στην διπλανή πλευρά, στο άλλο κάγκελο, δηλαδή σε αυτό το σημείο που βλέπετε εδώ. Αυτό το κομμάτι ξεκόλλησε και βρέθηκε σε αυτό εδώ το σημείο. Πάμε τώρα να δούμε απέναντι το Υπουργείο για να δείτε τα τζάμια που έσπασαν. Είδαμε ότι έσπασαν, αυτή είναι μια φωτογραφία πριν την έκρηξη. Βλέπουμε ότι αυτά τα τζάμια στον πρώτο όροφο έσπασαν και η απόσταση είναι μερικές δεκάδες μέτρα από το σημείο 0, που δείχνει ότι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής που σας έδειξα προηγουμένως, να το δούμε πάλι το σχήμα, έδειξε ότι σε αυτό το σημείο έχουμε περίπου 1 με 5 κιλά εκρηκτικά. Επιστρέφω λοιπόν και πάλι στο δορυφόρο μας για να δούμε ότι αυτά τα τζάμια εδώ έσπασαν στον πρώτο όροφο. Εδώ πάνω, αν δείτε τις φωτογραφίες που υπάρχουν στο διαδίκτυο, έσπασαν ορισμένα τζάμια. Αυτό δείχνει ότι το οστικό κύμα δεν ήταν ικανό να σπάσει όλα τα τζάμια εδώ και αυτά έσπασαν από θραύσματα. Δηλαδή από τα πετραδάκια που είδατε προηγουμένως. Καθώς συνεχίζω λοιπόν τώρα, θέλω οπωσδήποτε να δουν οι τηλεθεατές σας μερικές πληροφορίες για το πώς αντιμετωπίζουμε αυτές τις καταστάσεις. Επιτρέψτε μου λίγο να σας δείξω ένα ακόμη σχήμα εδώ.
για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι μια τρομοκρατική ακριτική συσκευή. Αυτά υπάρχουν και στο διαδίκτυο, τίποτα απόρριτο δεν υπάρχει από αυτά. Αποτελείται από τα εξής τμήματα. Switch, ένας διακόπτης, ο οποίος μπορεί να ενεργοποιήσει την έκρηξη, αποτελείται από έναν εναρκτήρα, πυροκροτητή, το initiator, το κεντρικό εκρηκτικό, το main charge, και στη συνέχεια πάντοτε υπάρχει μια πηγή ενέργειας, συνήθως μπαταρία. Και φυσικά το δοχείο, container, μέσα στο οποίο υπάρχουν όλα. Τελικά υπάρχει και enhancement, δηλαδή ενισχυτές, που είναι αυτές οι μεταλλικές μπύλες που βλέπετε, που θέλω να σας τονίσω ότι αυτή η εκρηκτική συσκευή που υπήρχε εκεί δεν είχε ενισχυτές. Δηλαδή δεν είχε, μόνο την ύλη. Δεν είχε θραύσματα τα οποία μπορούσαν να σκοτώσουν. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτό το σχήμα που σας έδειξα προηγουμένως είχε ανθρωποκτόνο δράση. Δηλαδή αυτό εδώ που βλέπετε πίσω μου, η κόκκινη ζώνη, είναι η ζώνη εντός της οποίας όποιος βρεθεί. Άρα κύριε Λιολιό, εάν δεν είχαν προειδοποιήσει και εκείνη την ώρα περνούσαν αυτοκίνητα και κόσμος από το πεζοδρόμιο, θα υπήρχαν νεκροί. Δηλαδή, αυτό, η κόκκινη ζώνη που βλέπετε, που έχουμε σχεδιάσει με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, που είναι μερικά μέτρα, πιάνουν το πεζοδρόμιο και μέρος του δρόμου, είναι η θανατηφόρο ζώνη. Αυτή η εκρηκτική συσκευή μπορούσε να είχε σκοτώσει κόσμο. Περνώ λοιπόν στο τελευταίο τμήμα της παρουσίασης για να ενημερώσω λίγο τους τηλεθεατές σας για το τι πρέπει να κάνουν. Φεύγω και πάλι εγώ από την οθόνη, αυτό είναι από τις διαλέξεις μου σε θέματα ελέγχου τρομοκρατικών συσκευών, για να σας δείξω τι πρέπει να θυμούνται. Αρχικά πρέπει να θυμούνται τη λέξη hot. Εάν δουν ένα σάκο σε ένα σημείο ή ένα αντικείμενο, το οποίο είναι προφανώς κρυμμένο ή είναι προφανώς επικίνδυνο και ύποπτο και δεν είναι τυπικό, τότε πρέπει να ειδοποιήσουν είτε την αστυνομία είτε κάποιο security, έναν φρουρό που υπάρχει εκεί, για πληροφορίες. Περνώ πιο κάτω, η αντιμετώπιση έχει τα εξής στάδια. Είναι rain, θα θυμάστε τη λέξη βροχή. Recognize, δηλαδή πρώτα αναγνωρίζουμε τον κίνδυνο. A, avoid the area, δεν πλησιάζουμε. Προσοχή, δεν πλησιάζουμε σε εκρηκτικά. Δεν πλησιάζουμε σε ύποπτες συσκευές. Μετά έχουμε I, isolate the suspected item. Πρέπει να απομονωθεί. Απομόνωση. Και μετά notify appropriate emergency services. Να είμαστε έτοιμοι να μπούμε στην αντιτρομοκρατική. Κύριε Λιόλιο, σας ευχαριστούμε. Τα λέτε πολύ, πολύ έτσι αναλυτικά και λεπτομερέστατα. Αποσπάσματα από τις διαλέξεις της Σχολής Ευελπίδων και του Κέντρου Ελέγχου Όπλων. Θα ερχόμαστε και εμείς να παρακολουθούμε. Στην αστυνομία και στις ιδιωτικές υπηρεσίες παροχής υπηρεσιών ασφαλείας. Μείνετε για να μας πει, κυρία Μπόση, γιατί δεν έχουμε ακόμα ανάληψη ευθύνης. Κυρία Μπόση, τι ακριβώς συμβαίνει? Καταρχήν να σας κάνω μια μικρή διόρθωση, ότι δεν είμαι καθηγήτρια σε θέματα τρομοκρατίας, είμαι καθηγήτρια διεθνούς ασφάλειας. Να, βέβαια. Αλλά καθώς η τρομοκρατία είναι ασφάλεια, εντάσσεται μέσα στο πλέγμα της συζήτησης που θα κάνουμε. Συγγνώμη κυρία συνάδελφε, παρακαλώ διορθώστε το ΣΟΣΟΕ, δεν είναι το Κέντρο Ελέγχου Οπλών της Σχολής Ευελπίδων. Εγώ είμαι αναπληρωτής Κοσμήτωρας και καθηγητής. Ωραία, θα παρακαλούσα στο κοντρό να διορθώσουμε τους τίτλους των καλεσμένων μας. Έτσι, ήδη έχω προλογίσει και τους δύο καλεσμένους με λάθος τίτλο, οπότε να το διορθώσουμε τουλάχιστον στους ανθρώπους στα παράθυρά τους. Κυρία Μπόση, αυτό που σας ρώτησε ο Νίκος Υποφάντης, αν θεωρείτε ότι μιλάμε για μια νέα τρομοκρατική ομάδα, από τον τρόπο δράσης, ποια είναι η δική σας εκτίμηση? Ναι. Καταρχήν να πω ότι η τρομοκρατία ποτέ δεν έχει πάψει να λειτουργεί. Από την εποχή που υπήρχαν οι έντονες εξάρσεις κάποια χρόνια, έδειξε ότι περνούσε σε μια φάση ανασύνταξης, αναδιάρθρωσης, μετάλλαξης και τελικά δράσης. Καθώς βέβαια να θυμηθούμε ότι η τρομοκρατία όλων των ειδών, θα πρέπει να πω, χρειάζεται πρόσφορο έδαφος για να λειτουργήσει και βέβαια εντάσσεται σε ένα πλαίσιο κοινωνικών, πολιτικών, οικονομικών και όλων των αλλαγών που μπορούν να συμβούν σε έναν τόπο είτε εθνικά είτε διεθνώς. Παίρνει έναυσμα δηλαδή με λίγα λόγια από ένα πλαίσιο εντός ενός κράτους αλλά και από ένα πλαίσιο εκτός. Επίσης θα πρέπει να πω ότι παρατηρούμε και μια σειρά από άλλα γεγονότα που έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια, που θα έπρεπε εκ των πραγμάτων να κινητοποιηθούν οι αρχές λίγο περισσότερο. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι βλέπουμε την κάθετη αύξηση του εγκλήματος, όπως έχουμε δει και την κάθετη αύξηση της διακίνησης, παράνομης διακίνησης όπλων και εκρηκτικών. Ναι. Μαζί δε έχουμε δει
δεν το έχουμε δει μόνο εμείς, μας το έχουν γνωστοποιήσει, τις σχέσεις της τρομοκρατίας με το έγκλημα. Αυτό είναι, έχει γνωστοποιηθεί και μάλιστα γνωστοποιήθηκε με ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον που δείχνει την εκτίμηση μεταξύ των μεν και των δε, τρομοκρατών και εγκλήματος, δείχνει τον σεβασμό με τα δικά τους λόγια και αυτό σημαίνει και την διάσταση της βοήθειας, ναι, όταν χρειαστεί. Κυρία Μπόσου, γιατί δεν έχουμε εδώ, κατά την εμπειρία σας, γιατί δεν έχουμε ανάληψη ευθύνης? Νομίζω ότι η ανάληψη ευθύνης θα γίνει. Θα γίνει. Περιμένουμε και κάτι άλλο. Παρούσα φάση παρακολουθούν αυτά που λέγονται, ναι, από τις αρχές και πώς ακριβώς θα δράσουν στο επόμενο. Βέβαια μας έχουν πει και από προηγούμενη προκήρυξη άλλης οργάνωσης ότι υπάρχει κλιμάκωση και πιθανότητα ακόμα πιο ακραίου χτυπήματος. Μιλάτε δηλαδή για ένα χτύπημα το οποίο ίσως δεν έχει την αντίστοιχη προειδοποίηση και μπορεί να έχουμε και απώλειες ανθρώπινων ζώων. Αυτό έχει γίνει. Αυτό έχει γίνει στο παρελθόν. Δεν μιλάω για το παρελθόν, μιλάω για τα δύο τελευταία που είχαμε στην Κοκκινοπούλου, στην έδρα των ΜΑΤ και για αυτό που έχουμε στην Οδό Σταδίου. Αυτό που αναφέρατε τώρα τα πρόσφατα, η προηγούμενη, αυτό που έγινε στην έδρα των ΜΑΤ, έδωσε προκήρυξη και στην προκήρυξη ανέφερε το επόμενο χτύπημα, το οποίο θα είναι αναβαθμισμένο, ας το βάλω έτσι, γιατί τα λόγια τους ήταν ιδιαίτερα σκληρά. Μάλιστα. Άρα θα βγάλουμε και πιο ασφαλή συμπεράσματα για το επόμενο χτύπημα όταν θα έχουμε την προκήρυξη για να δούμε και πάλι αν θα είναι ακόμη πιο αναβαθμισμένο την επόμενη φορά. Έτσι νομίζω μπορούμε να καταλάβουμε από τον τρόπο δράσης, για να κλείσουμε με αυτό, αν δεν έχεις κάτι άλλο εσύ Νίκο, αν πρόκειται για την ίδια ομάδα. Εδώ βλέπουμε ότι στο τηλεφώνημα το οποίο έγινε έδωσαν έναν άλλο τίτλο στην οργάνωσή τους σε σχέση με την προκήρυξη της Κοκκινοπούλου. Μπορεί να πρόκειται για την ίδια ομάδα που να χρησιμοποιεί έναν διαφορετικό, ένα διαφορετικό τίτλο? Η προειδοποίηση που έγινε, καταρχήν την ονομάζουμε μεταφορά ευθυνών, που σημαίνει ότι ειδοποιώ τις αρχές ότι εγώ έχω βάλει την εκρηκτική ύλη, αλλά οι αρχές είναι υπεύθυνες για τη μη ύπαρξη αθώων θυμάτων. Mm-hmm. Αυτό είναι κάτι το οποίο το παρακολουθούμε πάρα πολύ στενά, πάρα πολλά χρόνια σε όλες αυτές τις οργανώσεις αυτού του τύπου. Από εκεί και πέρα βέβαια, το γεγονός αν είναι η ίδια ή είναι διαφορετική, θα φανεί και από το γραπτό λόγο, αλλά και την πορεία. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τον κύριο Λιόλιο και την κυρία Μπόση, να είστε καλά. Ελπίζω να μην τα ξαναπούμε, αλλά όπως φαίνεται θα τα ξαναπούμε. Τα πράγματα εξελίσσονται στην τρομοκρατία ανερχόμενα αυτή την περίοδο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την καλημέρα μας. Καλημέρα. Να είστε καλά.